Ήταν τελείως διαφορετικό τόσα χρόνια που περπατάω στα φαράγγια και με κόσμο και χωρίς κόσμο, από το να γυρνάς στα φαράγγια με μια κάμερα και να μπορείς να περιγράψεις μέσα στην κάμερα αυτό που έχεις ζήσει εσύ στην προσωπική σου ζωή και στην καθημερινότητά σου. Ήταν μια φανταστική εμπειρία, η παρέα ήταν αξέχαστη και όλο αυτό έχει βγει στο ντοκιμαντέρ και στα μονοπάτια και στα φαράγγια των Σφακίων. Δυσκολία δεν είχαμε, ο καιρός ήταν σύμμαχος, η παρέα ήταν πάρα πολύ καλή και πάρα πολύ δυνατή, οπότε ξεπερνάγαμε πολύ γρήγορα όλες τις δυσκολίες. Μας βοήθησαν πάρα πολύ από τον Δήμο Σφακίων οι άνθρωποι, με τις μετακινήσεις και με το να μας αφήσουν στην είσοδο του φαραγγιού και να μας πάρουν στην έξοδο του φαραγγιού. Νομίζω ότι δεν υπήρχε κάποια δυσκολία. Με τη γνώση και εσύ που έχεις από τα φαράγγια, αισθάνθηκες ότι όλο αυτό είναι και μια ευθύνη για να βγει όπως πρέπει κάτι προς τα έξω? Αισθάνομαι ότι ακόμα ανακαλύπτω μέρη και νομίζω ότι αυτός ο παράδεισος που λέγεται Κρήτη έχει να δώσει πάρα πολλά πράγματα στις εναλλακτικές μορφές τουρισμού. Νομίζω ότι αυτό το διαμάντι επιτέλους και μέσα από αυτή τη σειρά ντοκιμαντέρ που βγαίνει με τη νέα τηλεόραση θα μπορέσουμε να το αναδείξουμε και να το φέρουμε πιο πολύ στην επιφάνεια και τα φαράγγια της Κρήτης και των Σφακίων ειδικότερα. Τα φαράγγια είναι πάρα πολλά, ειδικά στη Νότια Κρήτη και στο τέτοιο. Το ντοκιμαντέρ είναι 6. Θα αδικήσω κάποιο. Νομίζω ότι της Αράδενας, της Αμαριάς, που είναι πάρα πολύ γνωστό, αλλά της Αράδενας νομίζω ότι είναι ένα από τα αγαπημένα μου φαράγγια.